είναι. Τον βλέπαμε εμείς εδώ την περασμένη εβδομάδα σε κάτι πλάνα, πώς είχε καβαλήσει το μηχανάκι του και έτρεχε μέσα στις βουνοπλαγιές. Τον βλέπουμε εδώ στις εικόνες, είναι μόλις 6 ετών. Πηγαίνει στο νηπιαγωγείο. Και όμως βάζει τα γυαλιά σε όλους τους οδηγούς του motocross. Πρόκειται για τον Νικόλα Καράκη, ο οποίος οδηγεί τη μηχανή καλύτερα από το οτιδήποτε. Εδώ δεν είναι ζακέτα να βάλεις, δεν του λέει αυτό, του λέει κράνος να βάλεις. Κράνος να βάλεις πραγματικά στην κυριολεξία, του λέει ο πατέρας του, ο Κώστας Καράκης, ο οποίος είναι αθλητής του motocross και γι' αυτό το μήλο κάτω από τη μιλιά έπεσε. Γι' αυτό το παιδί και είναι τόσο επιδέξιο στο motocross και τους έχουμε εδώ μαζί μας. Νομίζω ότι μας ακούνε η Κατερίνα Υπολίζου και ο Κώστας ο Καράκης, ο πατέρας του μικρού Νικόλα. Ο Νικόλας έφυγε, ο Νικόλας έφυγε. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Μας ακούτε, Κατερίνα? Τώρα σας ακούμε. Κατερίνα! Είχαμε τον Νικόλα που κάνει την προπόνησή του. Πού είναι ο Νικόλα να δούμε, να τον βλέπουμε να κάνει τα κόλπα του, ζήτα στον Νικολολίτη, τον συνάδελφο, να βλέπουμε τον Νικόλα. Τώρα θα γυρίσει. Να ανοίξουμε το πλάνο. Είναι ο Μανώλης ο Λουπασάκης στην κάμερα. Κάνει τον κύκλο του. Ωραία, μέχρι να έρθει ο Νικόλας να μας πει ο πατέρας, ο κύριος Καράκης, πώς ακριβώς μεταλαμπάδευσε το μικρόβιο του motocross στον μικρό Νικόλα. Είναι και ο ίδιος αθλητής motocross. Καλημέρα. Εντάξει, δεν ήταν και κάτι δύσκολο. Μεγαλώνει έτσι το παιδί, γιατί και εμείς είμαστε μέσα στους αγώνες, προερχόμαστε από τους αγώνες. Οπότε δεν ήταν και πολύ δύσκολο για να εγκληματιστεί σε αυτό το θέμα. Σας έβλεπε να κάνετε motocross και το ζητούσε. Να δούμε το παιδί. Τον βλέπουμε τώρα στο βάθος τον μικρό Νικόλα. Αν μπορείτε να του κάνετε ένα νόημα, Κατερίνα, να έρθει και κοντά να τον δούμε, να τον γνωρίσουμε κιόλας. Θα γυρίσει τώρα και ο μπαμπάς του θα μας πει, θα έρθει κοντά μας να μας μιλήσει κιόλας. Γιατί, ορίστε, έρχεται, καθίστε να ανοίξουμε το πλάνο, να τον δείτε, να τον καμερώσετε. Μα αυτό είναι το ζητούμενο τώρα. Εντάξει, τώρα το παιδί έχει προφανώς, είχε να πάρει που λέμε, έπαιρνε, πήρε την ιδέα, την έμπνευση. Το μικρόβιο. Ναι. Έχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτή η υπόθεση, γιατί στόχος είναι να δημιουργηθεί μια ακαδημία ώστε τα παιδιά που αγαπούν την οδήγηση με μηχανή, το βλέπουν τον Νικόλα να έρχεται, να μπορούν με ασφάλεια απόλυτη να εξοικειώνονται και έτσι όταν πια βγουν στον δρόμο ενήλικες να μπορούν να οδηγήσουν και με ασφάλεια και να κάνουν και αυτό που αγαπάνε. Μπαμπά Κώστα, φωνάξτε τον Νικόλα. Ξαναφεύγει ο Νικόλας. Ο Νικόλα ξαναφεύγει. Αγαπά πάρα πολύ αυτό που κάνει. Κάνει και άλλα σπορ και κολύμβηση. Γιατί η Κατερίνα δεν μας τον φωνάξει. Επίσης παιδί ήταν στην περιοχή και προπονούνταν όλα τα αδέρφια. Και έτσι κατέληξε να συμμετέχει και σε πανελλήνια πρωταθλήματα. Κατερίνα, ο κύριος Καράκης μας ακούει? Μας ακούει. Ωραία. Φωνάζετε και μαζί και οι δύο φωνάζετε με ένα στόμα, μια φωνή για να σας ακούσει, γιατί με τις μηχανές δεν ακούγεται, τον Νικόλα, να έρθει να του πούμε μια καλημέρα. Φωνάξτε τον Νικόλα. Προσπαθούμε να τον πείσουμε. Προσπαθούμε να τον σταματήσουμε. Α, τέλεια. Κύριε Καράκη, μέχρι να σταματήσετε τον Νικόλα να σας ρωτήσουμε δύο πραγματάκια. Ναι. Για ένα τόσο μικρό παιδί, τι είναι αυτό που του δίνει αυτή τη δύναμη? Είναι η άγνοια κινδύνου? Είναι το ότι σας έχει δει όλα αυτά τα χρόνια να κάνετε εσείς motocross και ήθελε και αυτός πάρα πολύ? Γιατί δεν έχει βγει στο δρόμο, κάνει μόνο σε πίστες motocross, αλλά βλέπουμε ότι δεν φοβάται τίποτα. Νικόλα! Τι σταματάει με τίποτα ο Νικόλας? Πρέπει να τελειώσει η βενζίνη, ελπίζω να μην το έχουν φουλάρει. Αν το έχουν φουλάρει, δεν το πείθουμε. την πατήσαμε. Ο Νικόλας δεν θέλει να κατέβει τη μηχανή. Λοιπόν, ακούστε, πάψη. Λέει time out η αρχισυντάκτρια. Λέει time out. Κλείνουμε, καλείτε τον Νικόλα και ξαναρχόμαστε. Δίνε μεγαλύτερο, ευχαριστούμε πολύ. Για την ώρα. Τίνα, αναλαμβάνεις εσύ, κοίτα πόσο κοιτάω. Τον Νικόλα θέλω να δω στην κάμερα μετά, μόνο του. Κρατάει μικρόφωνο και κράνος. Έτσι, το έχουμε. Θα επιστρέψουμε στο μικρό Νικόλα. Είναι ο μικρός όμως τώρα, το καταχαρεί. Μα τώρα το αντιλαμβάνεσαι, έχει πάρει τη μηχανή του, είναι στο στοιχείο του, οπότε είναι ασυγκράτητος, είναι ασταμάτητος. Για να πάμε στον Νικόλα, τον έχουμε τώρα τον Νικόλα. Έλα, τι είναι και εσύ μέσα, νάτος ο Νικόλας, έλα. Λοιπόν. Νάτος ο Νικόλας, πρέπει να του βγάλουμε το κράνος, έχει πολύ ζέστη. Λοιπόν, είδες, το τζίμπησαν, τι κουκλίνα. Βλέπετε ότι είναι με πλήρη εξοπλισμό, φοράει το κολάρο για τον Αφιένα, έχει ειδική στολή.
Και τώρα, Νικόλα, θα ακούς τι σου λένε οι συνάδελφοι από την Αθήνα που σε καμαρώνουν πολλή ώρα τώρα. Άκουσες ακουστικά. Νικόλα, μας Είναι ακούς? στη διάθεσή σας. Νικόλα, Όχι, όχι. Ακούω. δεν ήθελες να κατέβεις από τη μηχανή με τίποτα. Σου αρέσει τόσο πολύ το motocross? Είναι κλειστό το τηλέφωνο. Το τηλέφωνο μάλλον έχει κλείσει η γραμμή του Δώσε κυρίου το δικό Καράκη. σου, Κατερίνα μου. Μετέφερε Δώσε της το δικό Κατερίνα, σου. μετέφερε του τις Δώσε το ερωτήσεις δικό μας. σου. Έτσι, Κατερίνα. Νικόλα, Μιλάτε στο Δώσε τηλέφωνο. το, δεν Κατερίνα. θέλεις να κατέβεις Δώσε από τη το. μηχανή, έτσι. Ντρέπεται ο Ντρέπεται Νικόλας. λίγο. Τώρα λογικό. Νικόλα, δεν φοβάσαι? πες Ρώτησε μας. τον Κατερίνα, δεν φοβάται? Δεν φοβάσαι όταν κάνεις μηχανή. Μιλάω στο τηλέφωνο. Δεν φοβάσαι όταν κάνεις μηχανή. Πάρε το τηλέφωνο. Νικόλα. Όχι, Νικόλα. δεν φοβάται. Νικόλα. Θα μου δώσεις λίγο τη μηχανή σου να κάνω μια προσπάθεια. Με αντέχει. Είμαι λίγο πιο μεγάλος από σένα. Με αντέχει η μηχανή. Θα μου τη δανείσεις. Έλατε, μην Κατερίνα, ταλαιπωρούμε επειδή δεν το μας παιδί. ακούει, Ο Νικόλας μετέφερε είναι τους λίγο Καλημέρα. καλός, ερωτήσεις μας. βλέπετε, Καλημέρα, γιατί του αρέσει η ευχαριστούμε πολύ, δράση, όχι ευχαριστούμε. κουβέντα. Ευχαριστούμε, Για να Κατερίνα μου, δούμε να είσαι τώρα. καλά. Ευχαριστούμε.